κοιτάς? Καλά, η γειτονιά σου έχει πολύ γέλιο. Έλα. Εκεί απέναντι στον τρίτο μένει μια κοντή πενηντάρα. Βγαίνει συνέχεια στο μπαλκόνι να καπνίσει, κοιτάει αριστερά-δεξιά, μην τη βλέπει κανείς και μετά το πετάει στο δρόμο. Σαν δεν τρέπεται, τι ανάγωγη. Στο δεύτερο μένουν δύο φοιτήτριες. Η μία τα έχει φτιάξει με έναν, αλλά πρέπει να είναι πρόσφατο γιατί τώρα δεν τον πολύ βλέπω. Και χτες είχε πάει αυτός εκεί πέρα και ήθελε να τη φιλήσει και έκανε στο μάτι. Καλέ, κατηγνάζει χαζά τώρα. Και τώρα διαβάζει με έναν άλλον. Κάτι θα γίνει. Καλά που τα πρόσεξες εσύ όλα αυτά. Εκεί απέναντι, στον τέταρτο, μένει μια ξανθιά. Και τις προάλλες παίζανε κάτι παιδάκι και κάνανε φασαρία και τους πέταξε έτσι από οι μπανάνες. Τι γελάς ρε Χάρη, για γέλια είναι. Παιδί με ξανθιά είναι μεγάλο θέμα. Δεν πρέπει να έχει καθρέφτη σπίτι της. Όλο βγαίνει στο μπαλκόνι, δοκιμάζει ρούχα και μετά κοιτιέται στο τζάμι. Άσε μας ρε Χάρη με τις κατασκοπίες σου. Αλήθεια σου λέω. Ναι, δεν λέω γι' αυτό. Άντε τώρα, ξεκόλα το μπαλκόνι. Βγήκε η φοιτήτρια, η ξέμπαρκη η άλλη. Τι να σου πω, αγόρι μου, είσαι μεγάλη κουτσομπόλα. Εγώ τόσο καιρό μένω εδώ πέρα και δεν ξέρω τίποτα και εσύ ακόμα δεν ήρθες, τους έχεις φακελώσει όλους. Δεν είμαι κουτσομπόλα. Απλά έχω ένα υγιές ενδιαφέρον για τους γειτονές μου. Ναι, κουτσομπολιό το λένε. Ρε Βάσο, να μην ξέρουμε ποιος μένει απέναντι. Γιατί να ξέρουμε, Χάρη. Εγώ στο εξάρχεια όταν έμενα τους ήξερα όλους. Μέχρι να κατέβω στην πλατεία είχα πει 15 καλημέρες. Κατάλαβα. Τι θες τώρα να αρχίσεις τις καλημέρες με τις φοιτήτριες απέναντι. Όχι αγάπη μου. Εγώ με τις φοιτήτριες. Σκοτίστηκα. Μένα με νοιάζει μόνο το κορίτσι μου. Έτσι, μπράβο. Πήγαινε κλείσε και τις κουρτίνες.